Γεια σας guys και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη καινούριο βίντεο στο κανάλι μου. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να σας πω τώρα σε αυτό το βίντεο που κάνω είναι αυτό το βίντεο τώρα που κάνω, τώρα αμέσως θα ανεβεί και θέλω να μου στείλετε trade όλοι. Λοιπόν, έχω πάρει κάποια καινούργια πράγματα εξαιτίας αυτού εδώ πέρα, το Trade Plaza που έβαλε το Σάμι. Έχω πάρει κάτι τούμπανα καινούργια. Ευχαριστώ τον Σάμι πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα δεν σχολιάσαμε. Αυτό ήταν για το δεύτερο που το δώσαμε. Και αυτά εδώ πέρα είναι. Καλά, εντάξει, αυτά τα είχα ήδη. Αυτό που το σπάρω σαν μπλαντή. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Los Mobiles, Taco και Gold. Λοιπόν, Nuclear Gold, το by X το κέρδισα σε PvP. Money Baggy, Los Combinationals. Εδώ πέρα αυτό, Los X7 που έχει αυτό το σπάνιο mutation της μάγισσας. Μπουγκούρε Νέγκουρου, Κέτσε Μουστούρου, Αγκαλίνη Λαπανίνη. Παιδιά, αυτό πάει για ένα στρομερό ή για σκύλο, για οτιδήποτε και στα καλή. Το ένα τρακούνι πάει για 3 στρομερά. 3 στρομερία. Λοιπόν, αυτό που θα ήθελα να σου πω είναι όποιος έχει Dragon ή Strawberry ή Καραοτζή, δίνω αυτά εδώ πέρα. Δηλαδή, ας πούμε, ένα Dragon δίνω αγκαρίδι, για 2 Dragon δίνω ρακούνι, για Skippy the Toilet μια όχι, δεν ξέρω και όχι, δίνω αυτό. Και είναι και εδώ πέρα ο φίλος μου στην κλίση, δεν ξέρω αν ακούγεται, ναι ακούω. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να σας πω, δείτε το βίντεο τώρα και